Λαζάνια με σπανάκι που θα σε κάνουν να ξεχάσεις τον κοιμά. Κρεμώδη τυριά, ζουμερές στρώσεις και γεύση που λιώνει στο στόμα. Το απόλυτο comfort φαγητό φούρνο. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι, είμαστε στο Melody of Taste with Albina, τον Πελοπίδα, το κοτέτσι του, τη Λίζα, και σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου. Καλώς ήρθατε, χαιρετώ και τους καινούριους μας φίλους. Σήμερα θα φτιάξουμε λαχταριστά λαζάνια με σπανάκι και τυριά, ένα εύκολο και χορταστικό φαγητό φούρνο που θα αγαπήσει όλη η οικογένεια. Και για να μην πολυλογούμε, πάμε να σας πω τι θα χρειαστούμε. Φύγαμε. Για την σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε για τη γέμιση 1 κιλό σπανάκι, ή φρέσκο ή κατεψυγμένο. Εγώ έχω φρέσκο, το έχω κόψει. Ένα κρεμμύδι ξερό, μία σκελίδα σκόρδο, 3 φρέσκα κρεμμυδάκια. Επίσης 250 γραμμάρια ανθότυρο, 200 γραμμάρια φέτα και 150 γραμμάρια πεκορίνο αμφιλοχείας, αλάτι, πιπέρι, λάδι και λαζάνια. Ξεκινάω ετοιμάζοντας το κρεμμύδι, το οποίο θα το ψιλοκόψουμε. Ψιλοκόβουμε και το φρέσκο κρεμμυδάκι. Και το σκόρδο μας. Σε μία ευρύχωρη σοτέζα ή κατσαρόλα προσθέτω 3 κουταλιές λάδι. Αφού έχει ζεσταθεί το λάδι, βάζουμε τα κρεμμύδια μας και το ξερό και το χλωρό και μία σκελίδα σκόρδο, να τα σοτάρουμε ελαφρώς για να προσθέσουμε και το σπανάκι. Αφού έχει μαραθεί το κρεμμύδι, αρχίζουμε και προσθέτουμε το σπανάκι. Βάζουμε σταδιακά. Μόλις θα μαραθεί λίγο η πρώτη δόση, προσθέτουμε την επόμενη. Το σκεπάσω για να μαραθεί λιγάκι πιο γρήγορα, να μην με καθυστερεί. Προσθέτω το υπόλοιπο. Σκεπάζω και αφήνω να κάτσει, να μαραθεί λιγάκι και μετά θα το ανοίξω, θα το σοτάρουμε μέχρι να εξατμιστούν όλα τα υγρά. Λοιπόν, βλέπετε ότι έχει μαραθεί. Ανοίγω τώρα το καπάκι, θα το ανακατέψω και θα αφήσω ανοιχτό για να σωθούν όλα τα υγρά.
Σε αυτό το σημείο θα προσθέσω λίγο αλάτι για να το βοηθήσουμε να αποβάλει τα υγρά, ένα κουταλάκι του τσαϊού. Λοιπόν, όταν αρχίζει και λιγάκι κολλάει στο πυθμένα, λιγάκι, σημαίνει ότι έχει αποβάλει όλα τα υγρά και το αποσύρουμε από τη φωτιά. Για να κρυώσει λιγάκι. Όσο κρυώνει το σπανάκι, εμείς θα ετοιμάσουμε τα τυριά μας. Τη φέτα και το ανθότυρο. Προσθέτουμε λοιπόν όλο το τυρί μέσα. Και ανακατεύουμε. Σπάμε τυχόν κομμάτια με χάλα. Δοκιμάζω για αλάτι. Μια χαρά είναι, δεν θα βάλουμε άλλο αλάτι. Βάζω λίγο μαύρο πιπέρι και ανακατεύω σχολαστικά όλο για να σπάσουμε όλα τα μεγάλα κομμάτια, να γίνει ένα μείγμα ομοιόμορφο. Έτοιμο είναι το μείγμα μας και μέχρι να φτιάξουμε την μπεσαμέλ θα έχει κρυώσει λιγάκι. Ανάβουμε το φούρνο μας στους 180 βαθμούς για να το ζεστάνουμε στις αντιστάσεις. Και τώρα πρέπει να φτιάξουμε την μπεσαμέλ, την οποία την μπεσαμέλ σήμερα εγώ θα φτιάξω για αυτά τα λαζάνια με ελαιόλαδο. Βάζω την κατσαρόλα πάνω στη φωτιά, ανάβω λίγο και βάζω 6 κουταλιές της σούπας λάδι. Έξι. Ωραία. Αφήνω λίγο να ζεσταθεί. Αφού έχει ζεσταθεί το λάδι, προσθέτω 6 κουταλιές της σούπας αλεύρι. Και ανακατεύω. Αφήνουμε λίγο να ψηθούν μαζί. Κατεβάζω λίγο τη φωτιά, από τα 10 το πήγα στο 7. Αφού έχω κατεβάσει λίγο το μάτι, αρχίζω και προσθέτω, σταδιακά προσθέτω γάλα, όχι όλο μαζί. Ανακατεύω για να μην έχω σβόλους και σιγά σιγά θα προσθέσω 1 λίτρο γάλα και θέλω μία μπεσαμέλ ρευστή. Προσθέτω το τελευταίο γάλα. Ανακατεύω συνεχώς για να πήξει λιγάκι η μπεσαμέλ μου. Λοιπόν, βλέπετε, έχω φτιάξει μια ρευστή μπεσαμέλ. Είναι έτοιμη. Το μόνο που χρειάζεται είναι να της βάλουμε λίγο λευκό πιπέρι. Εκεί. Να τρίψουμε λίγο μοσχοκάριδο. Λίγο αλάτι.
να ανακατέψουμε και είναι έτοιμο. Βλέπετε πόσο ρευστό είναι. Και πάμε να στήσουμε τα λαζάνια μας. Και πάμε να στήσουμε τα λαζάνια. Βάζω λίγο ελαιόλαδο, λίγη μπεσαμέλ, βάζουμε τα λαζάνια, τα σημεία που είναι ανοιχτά βάζουμε κομμάτια. Βάζουμε το σπανάκι. Απλώνουμε το σπανάκι και οπωσδήποτε προσοχή στις γωνίες για να μην μείνει λαζάνι ξερό. Μέχρι όλες τις γωνίες. Δεν μας πειράζει τόσο πολύ σε όλη την επιφάνεια, όσο μας πειράζει οι γωνίες, να μην μείνουν ακάλυπτες. Προσπαθούμε να στρώσουμε όσο γίνεται πιο ομοιόμορφα, χωρίς φανατισμούς εννοείται. Μπεσαμέλ. Προσοχή στις γωνίες. Λίγο τριμμένο πεκορίνο. Ξανά. Μπορούμε να το βάζουμε και το ένα πάνω στο άλλο λιγάκι να το ακουμπάει με αυτόν τον τρόπο. Και καλύπτουμε λίγο τις γωνίες έτσι. Ωραία. Σπανάκι. Απλώνουμε. Βλέπετε ότι προσέχω πάρα πολύ τις γωνίες, έτσι. Μπεσαμέλ. Τυρί. Και επαναλαμβάνουμε τη διαδικασία ξανά. Καλύπτουμε λοιπόν τα κομμάτια, απλώνουμε καλά. Βάζουμε λίγο τυρί, λίγο όμως, δεν βάζω τώρα μπεσαμέλ. Και ωραία. Και βάζουμε όλη την μπεσαμέλ από πάνω. Καλύπτουμε όλη την επιφάνεια.
βάζουμε από πάνω όλο το τυρί. Σκεπάζουμε από πάνω με χαρτί ψησίματος και από πάνω το αλουμινόχαρτο. Μπαίνει στο φούρνο, σκεπασμένο για 30-35 λεπτά και μετά θα το ξεσκεπάσουμε. Έχουν περάσει 35 λεπτά, βγάζουμε το αλουμινόχαρτο και το χαρτί και αφήνουμε άλλα 25 λεπτά. Έχουν περάσει άλλα 20 λεπτά, δοκιμάζουμε με μαχαίρι αν τρυπιέται καλά το φύλλο. Τρυπιέται μια χαρά σε όλα τα σημεία. Άρα πρέπει απλά να βάλουμε λιγάκι αέρα για να πάρει μια όμορφη κρούστα από πάνω και τέλος. Το αλλάζω τη θέση και το πάω σε πάνω ράφι. Κατεβάζω στους 160 βαθμούς και βάζω αέρα για 10 λεπτά. Πέρασαν 10 λεπτά στο γκριλ και το βγάζουμε. Και αυτό είναι το αριστούργημά μας. Και τώρα πρέπει να το αφήσουμε να ηρεμήσει, να σταθεί 20-25 λεπτά για να κόψουμε το πρώτο κομμάτι για να το δοκιμάσουμε. Και ήρθε η ώρα να το κόψουμε. Δείτε τι αριστούργημα φτιάξαμε. Ψήθηκε όλο. Έχει ψηθεί όλο το φύλλο. Και το δοκιμάζω. Κρεμόδι. Τα τυριά δένουν με το σπανάκι, δημιούργησαν μία κρούστα από πάνω και μέσα είναι τόσο τρυφερά, τόσο μαλακά που, τι να πω, πάλι αριστούργημα φτιάξουμε, φανταστικό. Κόλλα 5 Αλμπίνα, κόλλα 5 Αλμπίνα, μπράβο σου, μπράβο, μουα. Και πάμε να τα πούμε λιγάκι. Λοιπόν, δεν μπορείτε να πείτε. Δεν μπορείτε να πείτε. Στα καλύτερα σας έχω. Πάλι ο ήλιος έρχεται στο δεξί μου μάτι. Και... η φέτα κάνει τη διαφορά. Πραγματικά. Λοιπόν, λαζάνια, όχι από αυτά που έχουμε συνηθίσει με κιμά, λαζάνια με σπανάκι και τυριά. Νηστίσιμο δεν το λες, διότι είναι πολλά τα τυριά. Όμως, παρόλα που βάλαμε τόση τυριά, εντάξει, το ανθότυρο είναι ουδέτερο,
ενώ η φέτα και πεκορίνο αμφιλοχίας είναι λίγο αλμυρά, είναι λιπαρά, όμως κάναμε μία διαφορά με την μπεσαμέλ. Είδατε ότι δεν βάλαμε βούτυρο, δεν βάλαμε αυγό, παρόλα αυτά είναι όλη η υφή του είναι σαν να έχει μπει μία μπεσαμέλ κανονική, με βούτυρο, με αυγά. Άρα δεν υπάρχει λόγος. Όπου μπορούμε λιγάκι να κρατηθούμε από όλα τα βλαβερά, δεν θα το λέω εγώ, γιατί το βούτυρο δεν είναι βλαβερό. Το βούτυρο κάνει πάρα πολύ καλό, αλλά αν δεν πρέπει να το φάμε, δεν θα το φάμε. Θα το αντικαταστήσουμε με ελαιόλαδο, όπως το έκανα εγώ. Τώρα, αυτά τα υλικά που σας έχω δώσει είναι για ένα μεγάλο ταψί. Είδατε ότι είχα βάλει 3 στρώσεις λαζάνια. Εσείς μπορείτε να βάλετε σε μικρότερο ταψί ή σε μεγαλύτερο, παίζετε με αυτά, δηλαδή όλες είμαστε νοικοκύρες, δεν είναι γλυκό για να πεις ότι είναι συγκεκριμένα τα γραμμάρια και αν ξεφύγουμε λιγάκι χαλάει όλη η συνταγή. Εδώ δεν χαλάει τίποτα, έχουμε το μάτι, σας δίνω για ένα μεγάλο ταψί το οποίο είναι 28 επί 38. Λοιπόν, για αυτά τα υλικά μέχρι 40 εκατοστά, 40 επί 30 είναι μια χαρά. Από εκεί και πέρα, αν το φτιάχνετε σε ένα κλασικό ταψί του φούρνου, το μεγάλο, αν έχετε μεγάλη οικογένεια, θα προσθέσετε. Αντί για 1 κιλό σπανάκι, θα πάρετε 1,5 κιλό σπανάκι και ούτω καθεξής και παίζετε με τα τυριά. Λοιπόν, τα τυριά όμως, θα μπορούσα, εάν ήθελε ακόμα λιγάκι πιο ελαφρύ, θα βάλω λιγότερο. Δεν παίζουν ρόλο στην σύσταση και στην υφή τόσο πολύ, όσο στη γεύση. Αν θέλουμε πολύ έντονη γεύση κτλ. Αυτό που δένει όλα τα υλικά, δηλαδή και το φύλλο λαζάνια, και τη γέμιση είναι φυσικά η μπεσαμέλ. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, εσείς παίζετε αν θέλετε λιγότερα τυριά ή αν θέλετε περισσότερα τυριά. Μπορείτε να το φτιάξετε και χωρίς φέτα, μόνο με μία εναλλακτική σας δίνω που θα είναι λιγάκι ακόμα πιο ελαφριά. Δηλαδή, αντί δεν θα βάλετε φέτα καθόλου, θα βάλετε μόνο ανθότυρο και αντί για τυρί αλμυρό, αυτό το πεκορίνο αμφιλοχίες που έχω βάλει, γραβιέρα ή κεφαλογραβιέρα, θα βάλετε από πάνω ή μοτσαρέλα που είναι λιγότερα λιπαρή ή το δικό μας κασέρι, επίσης υπάρχει light που μπορείτε να κάνετε. Οπότε θα σας βγει το ίδιο καλό. Η γεύση είναι σπανάκι, και που είναι πάρα πολύ δυνατή η γεύση και τα τυριά εννοείται. Αν δεν θα βάλετε φέτα κτλ, πάλι θα έχετε ωραίο αποτέλεσμα και ωραία γεύση, το σπανάκι θα το νιώθετε. Λοιπόν, αυτό που πρέπει να προσέξετε είναι την μπεσαμέλ να την κάνετε πάρα πολύ αραιά. Πολύ αραιά. Δηλαδή, εγώ έβαλα 6 κουταλιές της σούπας αλεύρι, 6 κουταλιές της σούπας λάδι και 1 κιλό γάλα. Θα μπορούσα για αυτά τα υλικά, για το αλεύρι, για αυτή την ποσότητα αλεύρι και λάδι, να βάλω και 1,5 λίτρο γάλα που θα γινόταν ακόμα πιο αραιά η μπεσαμέλ. Γιατί όσο το φτιάχνουμε, η μπεσαμέλ έχει τάση σιγά σιγά να πίζει. Εμείς θέλουμε να είναι όχι σαν νερό, αλλά πάρα πολύ ρευστό, για να μπορέσει να απλωθεί καλά. Οπότε να βάλετε λίγο παραπάνω, ένα ποτήρι παραπάνω γάλα. Και να δουλεύετε γρήγορα, γιατί να μην πήξει αυτό. Και είδατε που ψήσιμο ήταν
30-35 λεπτά σκεπασμένο από πάνω με αλουμινόχαρτο, αλλά δεν έβαλα μόνο αλουμινόχαρτο, έβαλα και το χαρτί ψησίματος για να μην αγγίζει αλουμινόχαρτο. Λοιπόν, εγώ θα το έβαζα, αλλά ξέρω ότι πολλοί δεν βάζουν και δεν έχω καθόλου όρεξη να κάθομαι τώρα να εξηγώ γιατί και πώς. Το αλουμινόχαρτο αυτό δεν είναι τόσο βλαβερό όσο το γράφουν. Τέλος πάντων, αυτή είναι άλλη συζήτηση. Εγώ έβαλα, για να μην έχω αρνητικά σχόλια προς αυτό, έβαλα το χαρτί, έβαλα και το αλουμινόχαρτο. Αλλά να έχετε την υπόψη, αν βάζετε αυτά τα δύο, θέλετε πολύ παραπάνω χρόνο να ψηθεί. Δηλαδή, αντί για 30 λεπτά, 25-30 λεπτά, πρέπει να βάλετε 35-40 λεπτά. Μετά το έβγαλα και έβαλα για άλλα 20 λεπτά στην ίδια θερμοκρασία, στους 180 βαθμούς, για 20 λεπτά. Μετά από 20 λεπτά δοκιμάζετε με ένα κοφτερό μαχαιράκι, τρυπάτε σε όλα τα σημεία να δείτε αν περνάει, βυθίζεται καλά το μαχαίρι χωρίς την αντίσταση, σημαίνει ότι τα φύλλα έχουν ψηθεί, ότι είναι έτοιμο. Τώρα, αν θέλετε από πάνω αυτή την όμορφη κρούστα, έβαλα στο ψηλό ράφι και κατέβασα τη θερμοκρασία στους 160 και έβαλα αέρα, δηλαδή ουσιαστικά στο γκριλ το έβαλα για 10 λεπτά, αλλά 10 λεπτά μην το αφήσετε σίγουροι ότι σώνει και καλά είναι δεδομένο, πρέπει να κοιτάτε, δεν υπάρχει φόβος ούτε να πέσει αυτό, να ξεφουσκώσει, δεν είναι κέικ, οπότε έχετε το νου σας εκεί. Λοιπόν, νομίζω σας έχω δώσει άλλη μια πάρα πολύ ωραία συνταγή. Μπορείτε να τη φτιάξετε και τώρα να φάτε με τόσα κρέατα που έχουμε φάει όλες τις γιορτές. Πιστεύω ότι αυτή είναι μια πάρα πολύ καλή λύση για τώρα, πριν ξεκινήσουμε τα νηστίσιμα. Επίσης θέλω να σας ευχαριστήσω όλους πολύ για τόσο ωραία σχόλια για τα αμυγδαλωτά που σας άρεσαν πάρα πολύ και σας ξύπνησαν ωραίες αναμνήσεις. Πολλές κυρίες μου έγραψαν ότι το έχουν φτιάξει στα βαφτίσια, έχουν φτιάξει στους γάμους, ότι το φέρνουν από την άνδρο. Λοιπόν, είναι ένα αγαπημένο κέρασμα, οπότε σας ευχαριστώ που το αγκαλιάσατε τόσο πολύ. Ωστόσο, δεν τελειώνει εδώ το βίντεο. Ανά πάσα ώρα και στιγμή μπορείτε να το πάρετε από το κανάλι μου και να το κοινοποιήσετε στις φίλες σας και να στείλετε και στο Viber, να στείλετε και στο Facebook και στο Instagram. Στο Instagram νομίζω όχι, δεν στέλνουμε στο Instagram, όχι. Αλλά να δώσετε τη συνταγή και στο... αγκαλιάσανε πάρα πολύ και στο TikTok, πάρα πολύ. Λοιπόν, οπότε οι άνθρωποι που με βλέπουν στο TikTok δεν δίνω εκεί συνταγή, γιατί το κανάλι μου είναι στο YouTube και θέλω οι άνθρωποι που βλέπουν αυτές τις συνταγές να γράφονται στο YouTube και όχι και στο τέτοιο TikTok, αλλά βασική πλατφόρμα μου είναι το YouTube. Οπότε, αν φτάσατε μέχρι εδώ και σας άρεσε αυτή η συνταγή, μην ξεχάσετε like, hype και σχόλιο. Εγγραφή αν δεν την έχετε κάνει ακόμα, καμπανάκι οπωσδήποτε και μοιραστείτε το βίντεο με τους φίλους σας. Εγώ εδώ τελειώνω. Καλή εβδομάδα σας εύχομαι και ήμασταν στο Melody of Taste του Ιταλμπίνα, Πελοπίδα το κοτέτσι και το κορίτσι που είναι εδώ. Έλα, μπράβο το καλό κορίτσι. Λοιπόν, και σας φιλούμε πολύ, να είστε καλά, γεια σας.